Κυρίες και κύριοι, χαίρετε και καλώς ήρθατε στο Travel Times, το ένθετο για τον τουρισμό από την τηλεόραση της Ναυτεμπορικής. Σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι στον βιώσιμο τουρισμό μαζί με τη βοήθεια της Wise Greece, της μη κερδοσκοπικής εταιρείας. Μαζί μας είναι η κυρία Μελίνα Ταπραντζή, η ιδρύτρια και πρόεδρος της Wise Greece. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Τι είναι η Wise Greece? Η Wise Greece ιδρύθηκε. Πολυδιάστατη δράση. Όντως, ιδρύθηκε το 2013 μέσα στην καρδιά της οικονομικής κρίσης τότε, όπως θα θυμάστε, για να βοηθήσουμε μικρούς παραγωγούς τροφίμων αλλά και μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις να προωθήσουν τα προϊόντα τους και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και με το δικό μας κέρδος από την πώληση των προϊόντων να αγοράζουμε τρόφιμα για ορφανοτροφία, για συσίτια και για κοινωνικά παντοπολία. Άρα είναι διπλή η δράση και δημιουργήθηκε εξ αυτής της ανάγκης, της οικονομικής ανάγκης που διέπε την χώρα. Και λόγω της οικονομικής ανάγκης και των αναγκών που ερχόντουσαν σε εμάς από τα ιδρύματα, αλλά κυρίως γιατί, αν σκεφτεί κανείς ότι το 95% των επιχειρήσεων στη χώρα μας είναι μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις, δεν είναι τεράστιες, και δυστυχώς εκείνες δεν έχουν κάποιον οργανισμό που πραγματικά να μπορεί να τις βοηθήσει να αναπτυχθούν οικονομικά, να γίνουν πιο βιώσιμες κτλ. Έτσι λοιπόν και η Wise Greece κάπου ήρθε να καλύψει αυτό το κενό και να συνδυάσει αυτά τα δύο. Και αρκετά χρόνια, από το 2013 ξεκίνησε η όλη δράση. Πείτε μου πιο συγκεκριμένα, τι ακριβώς πραγματοποιείτε? Καταρχάς, πώς επιλέγετε τους παραγωγούς? Έρχονται εκείνοι σε εσάς, τους βρίσκετε εσείς? Ποια είναι η διαδικασία? Στην αρχή τους βρίσκαμε εμείς. Τώρα πια μετά από τόσα χρόνια έρχονται εκείνοι σε εμάς και η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα παράγει τόσο εξαιρετικά προϊόντα, όχι μόνο τρόφιμα, αλλά και αντικείμενα και είδη τέχνης και πολιτισμού, που πραγματικά δεν δυσκολευόμαστε στο να βρούμε καλά προϊόντα πια. Από εκεί και πέρα όμως, πού πάσχει ένας μικρός επιχειρηματίας σήμερα? Πάσχει στις πωλήσεις, δεν ξέρει πώς να φτάσει σε νέα σημεία πώλησης, και πάσχει και στο πώς θα αναπτύξει την επιχείρησή του. Έτσι λοιπόν εμείς βοηθάμε και στα δύο. Και στο κομμάτι του να του δώσουμε νέα δίκτυα πώλησης, αλλά και στο κομμάτι της εκπαίδευσης, του να χτίσουμε τις δεξιότητες, να τον βοηθήσουμε να μάθει πώς θα προωθήσει τα προϊόντα μου στα social media, πώς θα κάνω ένα business plan, πώς θα κάνω ένα marketing plan. Όλα αυτά λοιπόν, πιστέψτε με, μπορεί να ακούγονται για κάποιους μεγάλους επιχειρηματίες πολύ βασικά. Για έναν μικρό επιχειρηματία όμως είναι το α και το ω. Δεν είναι αυτονόητα και δεν έχουν τα εργαλεία. Οπότε υπάρχει ένα δίκτυο ανθρώπων υπό το φορέα αυτόν, τη μη κερδοσκοπική, το Wise Greece, που ανακουφίζει αυτούς τους ανθρώπους και τους καθοδηγεί. Ο βιώσιμος τουρισμός πώς συνδέεται με τις δράσεις σας? Καταλαβαίνετε ότι εμείς τόσα χρόνια δουλεύοντας με τις μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα, έχουμε εκτεθεί έτσι σε πολλά είδη επιχειρήσεων. Ένα από αυτά είναι και οι τουριστικές επιχειρήσεις, και πλέον νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο σε παγκόσμιο επίπεδο ότι η βιωσιμότητα και ο τουρισμός πρέπει να πηγαίνουν χέρι με χέρι. Αλλιώς ούτε ο τόπος θα είναι βιώσιμος, ούτε οι ίδιες οι επιχειρήσεις δεν θα είναι βιώσιμες. Και βλέπουμε ότι υπάρχει και τεράστια ανάγκη και από τον καταναλωτή πια, από τον επισκέπτη που το ζητάει και το απαιτεί. Έτσι λοιπόν δεν νοείται πια π.χ. να έχεις ένα κατάλημα και να μην έχεις το γνωστό καρτελάκι ότι δεν πλένουμε κάθε μέρα τις πετσέτες αν δεν χρειάζεται. Βέβαια. Ή δεν νοείται να μην εκπαιδεύεις το κοινό σου να μην σβήνει τα φώτα ή να έχεις το ειδικό σύστημα το οποίο σβήνουν τα φώτα με το που φύγει κάποιος. Όλες αυτές οι μικρές κινήσεις συμβάλλουν στο να είναι τα καταλύματα πιο βιώσιμα, και πιστέψτε μου ότι βλέπουμε και ότι ο επισκέπτης πια το εκτιμά. Ναι. Άρα είναι και πιο ελκυστικά και ταυτόχρονα είναι και με περισσότερη περιβαλλοντική ευαισθησία και περιβαλλοντικό αποτέλεσμα. Το ένα είναι το περιβαλλοντικό και το άλλο είναι και το κοινωνικό, εγώ θα θέσω. Γιατί όταν, για παράδειγμα, οι αλυσίδες ξενοδοχείων ή ακόμα και μικρότερα ξενοδοχεία χρησιμοποιούν τοπικά προϊόντα, δίνοντας δουλειά στους τοπικούς παραγωγούς και όχι αγοράζοντας, ας πούμε, εισαγόμενες ντομάτες, για παράδειγμα. Έτσι λοιπόν βοηθάς και τοπικά τη μικρή οικονομία του συγκεκριμένου τόπου. Ή όταν, ας πούμε, δίνεις δουλειά σε γυναίκες και σε συνεταιρισμούς και επιλέγεις τα δικά τους προϊόντα, και μέσα από αυτό λες και την ιστορία. Ξέρουμε εξαιρετικά παραδείγματα που στο πρωινό, για παράδειγμα, επιλέγουμε προϊόντα που έχουν μια ιστορία και δεν είναι προϊόντα τα οποία είναι τα κοινά του εμπορίου. Αυτό επίσης είναι μέρος και της κοινωνικής βιωσιμότητας του τουρισμού και όχι μόνο της περιβαλλοντικής. Είναι εξίσου σημαντικό. Έχω έτσι μια αγωνία την οποία θέλω να σας μεταφέρω και η οποία είναι η εξής. Μια μικρή επιχείρηση ξεκινάει με όλη τον ενθουσιασμό, τον αυθορμητισμό και την αυθεντικότητα ταυτόχρονα και περνάει σε στάδια εξέλιξης με τη δική σας αρρωγή. Πώς διαφυλάσσεται αυτή ακριβώς η αυθεντικότητα, η μοναδικότητα που έχουν οι μικροί παραγωγοί και οι μικρές επιχειρήσεις?
Πώς κρατάτε αυτή την ισορροπία, θέλω να πω? Εμείς θέλω να σας πω καταρχάς ότι σήμερα συνεργαζόμαστε με 100 μικρές επιχειρήσεις από όλη την Ελλάδα, με περισσότερα από 2.500 προϊόντα, αλλά έχουμε δει πάνω από 300-400 επιχειρήσεις. Και έχουμε δει όλη αυτή την ιστορία που λέτε. Από το ξεκίνημα μέχρι την ανάπτυξη, μέχρι την εξέλιξη κτλ. Η αλήθεια είναι ότι εκεί είναι το μεγάλο στοίχημα. Πώς δηλαδή πραγματικά μπορώ να είμαι βιώσιμος οικονομικά σαν μια μικρή επιχείρηση, που σημαίνει ότι θα πρέπει να αυξήσω τον όγκο πωλήσεων αναγκαστικά, αλλά ταυτόχρονα να διατηρώ και την ποιότητα και όλα αυτά που με έκαναν γνωστό μέχρι σήμερα. Θα σας πω λοιπόν ότι έχουμε ένα καλό και ένα κακό στην Ελλάδα. Επειδή η παραγωγή μας χωροταξικά είναι περιορισμένη, δεν είμαστε τόσο μεγάλη χώρα όπως η Ιταλία ή η Ισπανία, άρα πάντα θα παράγουμε μικρότερες ποσότητες. Άρα λοιπόν νομίζω ότι το μοντέλο που είχαμε τόσα χρόνια του να παίζουμε ένα πόλεμο τιμής για να είμαστε πιο ανταγωνιστικοί από άλλες χώρες, δεν έχει απολύτως κανένα νόημα. Αν όμως πουλήσουμε σαν χώρα την ιστορία πίσω από το ελαιόλαδο, την ιστορία πίσω από τον τόπο, την ιστορία που έχει το συγκεκριμένο κατάλημα, ο συγκεκριμένος παραγωγός, το συγκεκριμένο αγρόκτημα, όλα αυτά είναι που θα δώσουν την υπεραξία και έτσι θα μπορέσουν και οι παραγωγοί και οι μικροί επιχειρηματίες να το χρεώσουν και λίγο παραπάνω, ούτως ώστε να μπορέσουν να είναι βιώσιμοι. Ναι, είναι πολύ σαφές. Έχοντας τις ίδιες ποσότητες. Είναι πολύ σαφές και φαίνεται και αποτελεσματικό. Δεν είναι κάποιος αλγόριθμος ιδιαίτερος αυτός για να διατηρηθεί. Έχετε μεγάλη εμπειρία. Μου είπατε 130-110 παραγωγή. 100 παραγωγή έχουμε δει. Από όλη την Ελλάδα. Ποιες περιοχές θεωρείτε ότι έχουν μεγαλύτερη ανάγκη της δικής σας συνδρομής και ποιες περιοχές θεωρείτε ότι μπορούν να εξελιχθούν περισσότερο, έχουν τις περισσότερες προοπτικές? Όλη η Ελλάδα είναι πλούσια, αλλά φαντάζομαι κάποια κομμάτια θα είναι ιδιαιτέρως έτσι. Όλη η Ελλάδα πραγματικά δεν έχουμε από πού να το πιάσουμε και πού να το αφήσουμε. Θα σας πω όμως το εξής, ότι νομίζω υπάρχουν κάποιοι τόποι στη χώρα μας που έχουν μια ευχή και μια κατάρα ταυτόχρονα. Όπως για παράδειγμα η Σαντορίνη ή η Κρήτη, που είναι παγκοσμίως γνωστή. Έτσι, και λες, ας πούμε, ότι αυτό το ελαιόλαδο είναι από την Κρήτη και κατευθείαν έχει μια υπεραξία σε σχέση με ένα ελαιόλαδο που είναι από οπουδήποτε αλλού στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι πολύ καλό brand από τη μία πλευρά. Από την άλλη όμως πολλές φορές βλέπουμε ότι και οι παραγωγοί επαναπαύονται στο brand name που έχει ο τόπος και δεν καινοτομούν. Έτσι λοιπόν μπορεί να δούμε ένα εξαιρετικό ελαιόλαδο, μια εξαιρετική μαρμελάδα, ένα εξαιρετικό καινοτόμο προϊόν που πραγματικά υπάρχει καινοτομία στη μικρή ελληνική παραγωγή, που να έρχεται από τη Ζάκυνθο, να έρχεται από τη Λάρισα, να έρχεται από μέρη τα οποία κανένας δεν έχει σκεφτεί ότι μπορεί εκεί να υπάρχει τέτοια πλούτος ιδεών. Και αυτές οι περιοχές έχουν και την μεγαλύτερη ανάγκη, σωστά. Ακριβώς. Και έτσι λοιπόν αναγκάζονται να καινοτομήσουν, ακριβώς επειδή δεν έχουν ίσως το brand name που έχει κάποια άλλη περιοχή. Ένα από τα προγράμματά σας είναι το TUI Future Shapers Empower. Τι διαφορετικό έχει από τα άλλα προγράμματα εκπαίδευσης? Εμείς λοιπόν το συγκεκριμένο πρόγραμμα που έτσι τρέχουμε τα τελευταία 2,5 χρόνια, θέλαμε να κάνουμε δύο πράγματα. Το ένα είναι να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες που βρίσκονται σε στάδιο ιδέας να αναπτύξουν την ιδέα τους και να την αναπτύξουν νωρίς, έχοντας όλα τα κατάλληλα εργαλεία για την εκπαίδευση που λέγαμε λίγο πριν, για να μην κάνουν τα λάθη που κάνουν πολλοί στην πορεία. Αλλά επικεντρωνόμαστε και μέσα από το Empower σε 6 περιοχές της Ελλάδας, όπως είναι η Ρόδος, η Κέρκυρα, η Ζάκυνθος, η Ήπειρος κτλ. Για να βοηθήσουμε υφιστάμενους μικρούς επιχειρηματίες στους κλάδους του τουρισμού, του τροφίμου, του πολιτισμού, δηλαδή τουρισμός και ό,τι γύρω από τον τουρισμό θα λέγαμε, για να αναπτύξουν σωστά τις επιχειρήσεις τους, να βάλουν τη βιωσιμότητα στην καθημερινότητά τους στην επιχείρηση και ξέρετε, να τους δώσουμε πρακτικές λύσεις. Όλοι αυτοί οι μικροί επιχειρηματίες δεν θέλουν ακαδημαϊκές προτάσεις και ιδέες. Και θεωρία. Θέλουν εφαρμόσιμες λύσεις που αύριο το πρωί μπορούν να έτσι έχουν αποτέλεσμα στη μικρή μου επιχείρηση. Και όλο αυτό επιστρέφει και στους ίδιους, επιστρέφει και στον τόπο και στον τουρισμό της χώρας. Θέλω να κλείσουμε με το εξής. Ποιο είναι το δικό σας όραμα, πολλά τα χρόνια, αλλά φαντάζομαι υπάρχει μια πορεία μακρά μπροστά και πολλές δυνατότητες. Ποιο είναι το όραμά σας για τα επόμενα χρόνια, ας πούμε την επόμενη δεκαετία? Κοιτάξτε, εμείς πάντα λέμε και νομίζω ότι έτσι πρέπει να είναι και κάθε έτσι μη κερδοσκοπικός φορέας που σέβεται τον εαυτό του, επειδή επιτελούμε ένα έργο και κυρίως στο κομμάτι των τροφίμων που έχουμε δώσει εκατοντάδες τόνους τρόφιμα, ιδανικά θα θέλαμε να μην υπάρχουμε. Θα θέλαμε να μην υπάρχει αυτή η ανάγκη και θα θέλαμε να μπορούμε να επικεντρωθούμε σε πιο αναπτυξιακά προγράμματα και όχι να καλύπτουμε βασικές ανάγκες όπως είναι, ας πούμε, τα τρόφιμα στα ιδρύματα. Δυστυχώς όμως δεν είναι εύκολο αυτό και δεν είναι εύκολο σε παγκόσμιο επίπεδο, όχι μόνο στη χώρα μας. Και έτσι λοιπόν ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε όλη αυτή τη γνώση
να την περάσουμε και στις επόμενες γενιές και πραγματικά οι επόμενες γενιές μικρών επιχειρηματιών στη χώρα μας να είναι πιο εκπαιδευμένοι, πιο ενημερωμένοι, πιο καινοτόμοι. Οπότε ίσως εδώ θα πρέπει να αναλάβει και ένα ρόλο και να πάρει ένα κομμάτι της ευθύνης και η πολιτεία. Μεγάλη κουβέντα αυτή, θα την κάνουμε κάποια άλλη φορά. Σας εύχομαι καλή δύναμη σε ό,τι κάνετε από εδώ και πέρα, τα όνειρά σας να υλοποιηθούν και μακάρι να μην έχουν τα ιδρύματα ανάγκη από τη δική σας αρρωγή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, κάνουμε ένα πολύ